Σε έναν περίεργο χειμώνα όπως αυτός, με τόσα λίγα ψαρέματα, αποφάσισα ότι το πέρασμά μου από τη θάλασσα δεν θα γίνει αποκλειστικά για τροφοσυλλογή, αλλά πιο πολύ για διασκέδαση. Τέλη Νοέμβρη έχω την καινούρια GoPro Hero Black 11 στα χέρια μου και δεν βλέπω την ώρα να τη δοκιμάσω. Όμως μου απομένει μόνο μια ώρα απογευματινό ψάρεμα μετά τη δουλειά. Ας είναι, θα κάνω την καρδιά μου πέτρα και ποτέ δεν ξέρεις τη διάθεση της θάλασσας. Το βράδυ ετοίμασα ένα δυναμωτικό βραδινό με σκοπό την επόμενη μέρα να επιστρέψω για λίγες ακόμα ώρες στη θάλασσα. Πάρα πολύ μεγάλη αποχή από το ψαροτούφακο, αγαπημένοι μου φίλοι, για διάφορους λόγους. Ο πιο σημαντικός λόγος ακούει στις δύο λέξεις παιδιά σχολείο. Κάπου εκεί τελειώνουν οι πολλές επεξηγήσεις. Εν πάση περιπτώσει, κατάφερα χτες το απόγευμα να πέσω στο νερό 4 η ώρα, να βγω 5. Έπιασα 2 κέφαλους, ένα σκάρο και έχασα ένα κέφαλο ακόμα. Όλες οι βολές ήταν οριακά, γιατί η βέργα ταξιδεύει ψηλά. Είναι μια καινούρια βέργα, την οποία την πήρα μονόφτερη και την έκανα δεύτερη. Οπότε ενδεχομένως το πρόβλημα να το έχω προκαλέσει εγώ ίδιος. Κάποιο φτεράκι από τα δύο ήταν πιο πολύ στριμμένο και την έκανε να πλανάρει, να ανεβαίνει προς τα πάνω. Τώρα την άλλαξα, δηλαδή το κάτω φτεράκι το ίσιοσα τελείως και άφησα τσιγκελωτό μόνο το πάνω, ώστε ξέρεις, να ανοίγει τα ψάρια που δεν τα ξετρύψε τελείως, να δουλεύει τουλάχιστον ένα φτεράκι. Θα το δοκιμάσω τώρα και ελπίζω να δουλεύει καλύτερα. Εάν και πάλι έχει πρόβλημα, θα παίξει μικρό ψαροτουφεκάκι, 90 και γεια σας, κέφαλο και Άγιος ο Θεός. Έτσι κι αλλιώς για αυτό το ψάρεμα πάω, οπότε δεν με πειράζει. Αλλά είμαι
τρεις ευτυχισμένος που θα πέσω στη θάλασσα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μόνο ο ψαροτουφεκάς μπορεί να το καταλάβει αυτό. Τι θα πει να πέφτει στη θάλασσα μετά από τόσο καιρό. Ίσως και ο Εργένης που έχει μείνει πολύ καιρό μόνος του και μετά από πάρα πολύ καιρό πέφτει στην αγκαλιά μιας όμορφης ύπαρξης. Φιλιά, γεια σας. Η καινούργια GoPro Hero 11 έρχεται με εργοστασιακή ρύθμιση Battery Saver, με αποτέλεσμα τα βίντεο να είναι αρκετά χειρότερα σε ποιότητα. Αυτό βέβαια δεν πρόλαβα να το δω, με αποτέλεσμα και τα χτεσινά αλλά και τα σημερινά πλάνα να έχουν χειρότερη ποιότητα, πράγμα που θα δείτε στο μόνο ψάρι που χτύπησα εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, ένα ωραίο λαβράκι. Δεν θα το μαγειρέψω σύνθετα. Αυτά τα μεγάλα τα λαβράκια, τα νόστιμα, ό,τι καλύτερο μπορείς να κάνεις είναι να δοκιμάσεις τη γεύση του έτσι σκέτη. Θα το βάλω, θα φιλετάρω την ουρίτσα που μου αρέσει πολύ, θα τη σοτάρω στο τηγάνι ίσα ίσα να ψηθεί και θα βάλω λίγο λατάκι από πάνω. Αυτό. Χάρμα. Λοιπόν, πολύ απλό. Πουρές καρότο, φιλετάκια, τα σηκωτάκια και τα κόκαλα, γιατί δεν πετάμε τίποτα. Και θα τελειώσω με λίγο φρέσκο πιπεράκι. Επέστρεψα ξανά στη θάλασσα μέσα Ιανουαρίου από τα τέλη Νοέμβρη. Τραγικό. Όμως αυτή τη φορά κατάφερα και άλλαξα τη ρύθμιση για το Battery Saver, με αποτέλεσμα τα πλάνα να είναι πολύ πιο καθαρά. Εκείνο το απόγευμα αποφάσισα να παραμείνω σε ελάχιστο βάθος, σχεδόν στην επιφάνεια, με αποτέλεσμα να κάνω ένα χαλαρωτικό ψαρεματάκι ένταξης αμέσως μετά από τις διακοπές των Χριστουγέννων.
Αυτό ήταν ακριβώς ό,τι χρειαζόμουν, μιας και το επόμενο πρωί θα ήμουν πάλι στο νερό. Πρώτο κανονικό ψαρεματάκι για φέτος. Κανονικό εννοώ για το 2023 να είναι πάνω από μια ώρα. Δηλαδή θα κάτσω 3-4 ώρες στο νερό εάν όλα πάνε καλά. Εννοείται ότι αυτή την εποχή θα πάω για ρηχό ψάρεμα. Εννοείται ότι ο στόχος είναι το λαβράκι, όμως σήμερα δεν θα στοχεύσω στο λαβράκι, γιατί έχει νοτιάδες πολύ δυνατούς. Δεν έχω ρίξει να φάω κακοκαιρία, μόλις έχω γυρίσει από Αργεντινή, από καλοκαίρι, από αυτό δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία κύμα αυτό κτλ. Οπότε θα πάω σε μέρη που ο νοτιάς είναι στεριανός. Όταν ο νοτιάς είναι στεριανός, γενικά αδειάζουν τα νερά και δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν είναι πάρα πολύ καλή συνθήκη για τα λαβράκια να πας σε μέρος που ο αέρας είναι στεριανός. Δηλαδή καλύτερα να έχει μπονάτσα παρά δυνατό στεριανό. Πάλι μπονάτσα είναι, αλλά εννοώ καλύτερα να έχει νηνεμία, να είναι γυαλί, παρά να έχει στεριανό. Για τα λαβράκια, κατά τη γνώμη μου. Από εκεί πέρα οποιοδήποτε αεράκι πλαϊνό παράλληλο στην ακτογραμμή ή κάθετο, δηλαδή που έρχεται φωσκοθαλασσιά ας πούμε, σε ήπια χαρακτηριστικά που να ψαρεύεται ας πούμε, είναι καλύτερο από το στεριανό. Βέβαια όλα αυτά είναι αερολογίες μέχρι να πέσει στο νερό, γιατί το νερό έχει τη δική του άποψη. Το νερό κανονίζει τι θα γίνει. Οπότε γεια. Η ζώνη των 3 με 5 μέτρων με υποδέχτηκε μια θάλασσα με πάρα πολύ πλούσια ζωή. Όμως όλα τα ψάρια ήταν μικρά, κυρίως λούτσι και συναγριδάκια. Αποφάσισα λοιπόν ότι πρέπει σύντομα να επιστρέψω στα πάρα πολύ ρηχά.
Δεν πρόλαβα να τον φιλμάρω, καθότι τον είδα να στέκεται στην επιφάνεια την ώρα που έβγαινα για να πάω στο αυτοκίνητο. Έχοντας τελειώσει με τους κεφάλους σήμερα, αποφάσισα να δοκιμάσω μια τελευταία βουτιά δίπλα σε μια εκβολή γλυκού νερού, μπας και, έστω και τελευταία στιγμή, βρω κάποιο λαβράκι. Εξαιρετικά χαρούμενος, κυρίες και κύριοι, σήμερα, διότι φωτάκι, γύρισα από την Αργεντινή με κάποια παραπάνω κιλά στην κοιλιά, κυρίες και κύριοι, και λογικό, αλλά έκανα τη βουτίτσα μου. Έφτασα χτες, είμαι ακόμα στο jet lag, είμαι σε φάση, τώρα είναι απόγευμα και πεινάω, θέλω να φάω πρωινό, ό,τι να είναι. Αλλά έπεσα σήμερα. Τελευταία φορά που ψάριψα ήταν Νοέμβρη και τώρα είναι 16 Ιανουαρίου. Χάλια σκορ. Το πάρα πολύ εντυπωσιακό, ρώτησα το φίλο μου, το Μαργαρίτη, τον Μπρούμπι, και μου το επιβεβαίωσε, είναι ότι οι κέφαλοι αυτοί δεν είναι κέφαλοι, κυρίες και κύριοι, είναι νιάκια. Τα νιάκια τι είναι? Ένα είδος κέφαλου, αλλά δεν είναι κέφαλος, το οποίο εκθιάζεται εντόνως στη Βόρεια Ελλάδα. Έχει εξαιρετική γεύση, λένε, δεν το έχω φάει ποτέ και το πιθανότερο είναι ότι δεν το έχω δει και ποτέ. Αν και εγώ νομίζω ότι το έχω δει, αλλά δεν το έχω ρίξει, δεν θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, θα δοκιμάσω τα νιάκια, τα οποία είναι κέφαλοι, τα οποία ζουν σε γλυκά νερά κοντά. Εδώ δεν είχε, ζουν σε λιμνοθάλασσες πολύ, από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά βγαίνουν και κινούνται και στη θάλασσα. Τις συγκεκριμένες εποχές που πιάνουν τα νιάκια στη Βόρεια Ελλάδα ξέρουν. Εδώ δεν έχουμε ιδέα από αυτό το ψάρι, γιατί είναι καινούριο. Εγώ δεν το έχω δει τουλάχιστον έτσι συστηματικά, να πεις όπως βλέπω το κέφαλο τον παραδοσιακό, όπως βλέπω τον άλλο κέφαλο, το μιξινάρι, που εγώ θεωρώ το πιο νόστιμο κέφαλο. Αλλά τώρα μου λέει πιο νόστιμο το νιάκι. Λοιπόν, πάω να φάνω εδώ και θα σας πω. Τι θέλεις? Τι θες? Πες ψάρι. Αν μου πεις ψάρι θα σου δώσω. Αν δεν τα καταφέρεις, λυπάμαι την άλλη φορά. Το θέλω στα χέρια σου όμως. Και τελικά έχουν δίκιο οι Βορειοελλαδίτες. Αυτός ο κέφαλος δεν συγκρίνεται σε τίποτα με τους άλλους κέφαλους. Είναι σαφώς ανώτερος και η φινέτσα του θυμίζει σχεδόν λαβράκι.